The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Ερευνώντας τον τεράστιο πλούτο της ελληνικής γαστρονομίας, η διαδρομή μας γίνεται όλο και πιο ορεινή. Βρισκόμαστε στα Ζαγοροχώρια στον νομό Ιωαννίνα. Πεζοπόροι, ορειβάτες, λάτρεις του βουνού και της φύσης από όλο τον κόσμο κατατάσσουν την ευρύτερη περιοχή του Ζαγορείου στην κορυφή των προτιμήσεών τους. Και όχι τυχαία. Εδώ, η άγρια ομορφιά του τοπίου με τα ποτάμια, τα παραδοσιακά γεφύρια και τα πετρόχθιστα χωριά σε κερδίζει από την πρώτη στιγμή. Η κουζίνα της περιοχής φημίζεται για την απλότητά της, τις πίτες, τα τυροκομικά και τα όσπρια. Στη Λάιστα, ένα απομακρυσμένο βλαχοχώρι του Ανατολικού Ζαγορείου, παράγονται οι φημισμένοι γίγαντες, φασόλια ιδιαίτερα νόστιμα και τρυφερά. Στο χωριό Κουκούλι θα συναντήσω την κυρία Ελευθερία, που θα μας μαγειρέψει φασόλια γίγαντες από τη Λάιστα με φρέσκα χόρτα και μυρωδικά από τον κήπο της. Εδώ είναι και το διόζωμα. Ναι. Αυτό είναι το σπανάκι. Το άνθος εδώ πέρα. Το άνθος, τον άνηθο. Τον άνηθο. Λάπα θα πάμε. Ορίστε. Κρυμμύδια. Ωραία. Είμαστε εντάξει. Ναι. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε τις γίγαντες τις ωραίες Γίγαντες με τα χόρτα. με χόρτα στο φούρνο. Οι γίγαντες από πού είναι? Οι γίγαντες είναι ντόπιοι από εδώ. Οπότε έχουμε εδώ πέρα φασόλια. Οι γίγαντες. Τα βάλαμε να μου σκέψω. Τα αφήσαμε μία ολόκληρη μέρα. Τι το ιδιαίτερο έχουν τα όσφρια από τα γύρω χωριά? Είναι ο αέρας, είναι το νερό, το κρύο. Είναι η δροσιά, έχει άλλους βαθμούς εδώ, δεν έχει αυτή τη ζέστη. Τρίβουμε 2 κρυμμύδια ξερά. Το καρότο. Θα ρίξουμε λίγο νερό μέσα. Άρα στην κατσαρόλα δεν σοτάραμε καθόλου και το κρεμμύδι και το καρότο. Όχι, ρίξε μα λίγο νερό. Λίγο νερό. Τώρα. Να αρχίσουν να βγάλουν το κρεμμύδι λίγο να μελώσει. Και αντί για μαϊδανό, εγώ βάζω σέλιο πάντα. Σκορδάκι, Ναι, ναι. Τα χόρτα αυτά θέλει λίγο λάδι να μελώσουν. Θα ρίξουμε και λίγο πιπέρ κόκκινο. Θα ρίξουμε και ντομάτα μέσα. Τα στρώνουμε σιγά σιγά όλα. Κοχλάζει λίγο το νερό, βάζω τις γίγαντες μέσα, τις αφήνω. Όρια. Ναι, Σε ένα μάτι. σε ένα μάτι και τις αφήνω και με το νερό. Ρίχνουμε τα φασόλια τώρα τους γίγαντες. Ωραία. Ρίχνουμε λίγο νερό σε αυτό εδώ. Όταν μπει στο φούρνο να καλύπτει τους γίγαντες Ναι, ναι, και ναι. όταν βγει να έχει ρουφήξει. Να χειροφήξει. Μας μένει τώρα να ανοίξουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς. Μόλις πάρουν λίγο να καούν, να μάζουν τα νερά, θα τους βγάλουμε. Είναι έτοιμοι οι γίγαντες να βάλουμε, να σερβίρουμε. Εδώ έχουμε. Αυτή είναι η δική μας φέτα. Για να δούμε. Για να δούμε τι φτιάξαμε. Είναι πάρα πολύ νόστιμο αυτό το τάψι που βγάλατε. Έχει να κάνει και με την εμπειρία. Είναι και πρώτη ύλη όμως. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, χάρηκα που ήρθατε στο χωριό Και μας. πεθαίνω που μου κλείνετε το μάτι. Κάθε φορά που με κοιτάτε μου κλείνετε το μάτι. Πεθαίνω. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η Καστοριά, γνωστή και ως πόλη των Γουναράδων, είναι ένας ιδανικός προορισμός για όσους αναζητούν την επαφή με τη φύση, την ιστορία και τη λαϊκή παράδοση. Βυζαντινές εκκλησίες, νεοκλασικά αρχοντικά του 17ου και 18ου αιώνα κοσμούν τον Ντολτσό, την πιο όμορφη γειτονιά της Καστοριάς που θυμίζει σκηνικό από ταινία εποχής. Σήμα κατά τεθέν της Καστοριάς είναι η πανέμορφη λίμνη Ορεστιάδα, που έχει χαρακτηριστεί ως τόπος ιδιαίτερου κάλους και έχει ενταχθεί στο ευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. Γύρω από τη λίμνη
σε υψόμετρο 620 μέτρων καλλιεργούνται αιώνες τώρα τα φημισμένα φασόλια γίγαντες ελέφαντες Καστοριάς, που ξεχωρίζουν για το μεγάλο μέγεθός τους, το λευκό χρώμα τους και τη βουτυράτη υφή τους. Όπως και όπου και αν μαγειρευτούν, δίνουν ένα εξαιρετικό γευστικό αποτέλεσμα. Εμείς θα τα μαγειρέψουμε στη γάστρα. Λοιπόν, Νίκο, είναι κάτι που δεν προσφέρουν τα φασόλια Καστοριάς? Γιατί η διατροφική και θρεπτική αξία άλλο τίποτα, νομίζω. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν, είναι λεπτόφλουδα, είναι βουτυράτα, είναι αρκετά ευκολόβραστα. Η ντομάτα τα σκληραίνει πολύ γιατί είναι όξινη. Α, να ένα μυστικό. Άρα δεν βάζουμε ντομάτα. Ναι. Βάζουμε στο τελείωμα. Στο Όταν τελείωμα ήδη της έχει δράσει τέχνης. το υλικό μας, Κάτι άλλο που δεν βοηθάει, κάποιο υλικό που βοηθάει? τα βάζουμε σε νερό. Με το που πάρει βράση το χαμηλώνουμε. Το αφήνουμε σε χαμηλή φωτιά, με το που μαλακώσει τα φερούμε και τα βάζουμε μετά στη γάστρα μας να τα ψήσουμε στο φούρνο. Και βλέπω υλικά και περιμένω να μου πεις τι θα μαγειρέψουμε. Θα ετοιμάσουμε φασόλια γίγαντες ελέφαντες Καστοριάς στη γάστρα, μια παραδοσιακή συνταγή της πόλης μας. Για πάμε ένα-ένα. Τι έχουμε? Έχουμε κρεμμύδι, καρότα, πιπέρι, σκόρδο, πράσο, πάπρικα, γλυκιά, Γλυκιά. αλάτι Ναι. και πελτέ ντομάτας, συνελαιόλαδο φυσικά. Οπότε πάμε, ξεκινάμε τη συνταγή. Τι κάνουμε, πρώτο πράγμα που κάνουμε? Παίρνουμε τα φασόλια μας, τα βάζουμε σε κρύο νερό, τα αφήνουμε όλο το βράδυ να μουλιάσουν. Μετά βάζουμε την κατσαρόλα μας, βάζουμε το νερό κρύο, μέσα τα φασόλια κατευθείαν κρύα και αυτά. Βάζουμε και τα καρότα μας μέσα. Είναι το κρεμμύδι. Με το που πάρει βρασμό το χαμηλώνουμε, το αφήνουμε γύρω στα 40 λεπτά, 45. Πότε μαζεύουν τα φασόλια Τα Καστοριάς? φασόλια η συγκομιδή γίνεται από Σεπτέμβριο έως Δεκέμβριο. Τα φασόλια μας είναι έτοιμα. Και τώρα προχωράμε, θα ναι. Βάζουμε την τηγάνη μας, ελαιόλαδο, αρκετό, πρώτα κρεμμύδι. Προσθέτουμε το πράσο, προσθέτουμε τα καρότα, Καροτάκι. προσθέτουμε και το σκόρδο μας. Αφήνουμε γύρω στα 5 λεπτάκια ακόμα. Θα προσθέσουμε λίγο πιπερί, θα το καβουρδίσουμε ελαφρώς για να βγάλει τα αρώματά του. Αλάτι. Συμπληρώνουμε το πελτέ. Καβουρδίζουμε και το πελτέ μας. 1-2 λεπτάκια. Τώρα είμαστε έτοιμοι να συμπληρώσουμε λίγο ζωμό από τα φασόλια που βράσανε. Όλο το τηγάνι μπήκε στην κατσαρόλα, Ωραία. ανακατεύεις. Ανακατεύουμε τώρα λίγο να πάει παντού. Ετοιμάζουμε, τα βράζουμε 2 λεπτά, ακόμα 5 ίσα να ενωθούν όλα τα υλικά και τα γυρνάμε στη γάστρα μας ώστε να τα βήσουμε μέσα στο φούρνο γύρω στο μισάωρο να μελώσουν και να πιάσουν την κρούστα τους. Είμαστε έτοιμοι. Και εδώ θα ψήσεις στους πόσους? Εδώ ψήνουμε στους 180 με 200 βαθμούς. Προσθέτουμε την πάπρικα τελευταία, να γαβουρδιστεί από πάνω, να βγάλει και αυτή τα αρώματα. Λίγο ελαιόλαδο ακόμα από πάνω. Εντάξει, είναι λουκούμι αυτό. Ναι, εξαιρετικά. Για να είναι τόσο νόστιμοι και λουκούμι οι ελέφαντες γίγαντες, Πρέπει να είναι Καστοριάς. να έχουν συντηρηθεί και σωστά Έτσι. και να είναι καλός και ο να μάγειρας. πάρουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Νικό. Ευχαριστούμε κι εμείς.